Λέω φίλοι μου, και δεν σας προσφωνώ επίσημα, γιατί χαίρομαι πάρα πολύ που είστε εδώ, γιατί καταλαβαίνετε ότι είμαστε στο τέλος ενός πολύ συγκινητικού δρόμου, που είναι και η αρχή ενός καινούργιου. Καταλαβαίνετε τι κάνουμε σήμερα. Βάζουμε σε λειτουργία ουσιαστικά αυτό το μουσείο των εγών που το ονειρευόμαστε όλοι από το 1977, έτσι. Του χρόνου θα έχουμε 40 χρόνια. Λοιπόν, θα μας συγχωρήσετε για τις πιθανές ανοργανωσιές. Το κτίριο το παραλάβαμε επίσημα χτες και δεν το ξέρουμε ακόμα. Τώρα θα αρχίσουμε σιγά σιγά να το μαθαίνουμε. Θα ξεκινήσουμε με τους χαιρετισμούς. Σύμφωνα με την τάξη θα καλέσω πρώτα τους βουλευτές που θέλουν να χαιρετήσουν, αλλά δεν ξέρω ποια είναι η εσωτερική τάξη των βουλευτών. Οπότε να φωνάξω την κυρία πρώτα. Κυρία Καρασαρλίδου. Αισθάνομαι ιδιαίτερη συγκίνηση και χαρά που παραβρίσκομαι σήμερα εδώ σε αυτή τη ημερίδα στο πολλά υποσχόμενο χώρο του Πολιτισμικού Μουσείου των Εγών. Βρίσκομαι ανάμεσα σε όλους εσάς, αλλά και ανάμεσα σε αυτά τα υπέροχα αποτυπώματα του παρελθόντος που ο καθένας σας μέσα από το έργο του ανασύρει στο φως, φροντίζοντας διαρκώς τη συλλογική μας μνήμη και την οδηγή παραγραφή στο μέλλον. Πολιτικό όρο δίχως ιστορική μνήμη δεν μπορεί να υπάρξει. Ο άνθρωπος, σαν κομμάτι της κοινωνίας, εισπνέει την ατμόσφαιρα που δημιουργούν τα ίχνη και τα σημεία όσων όλων κατοίκησαν στους ίδιους τόπους, στους οποίους και ο ίδιος σήμερα εγγράφεται. Συνδέεται έτσι νοητά με τους δικούς του ανθρώπους, με τους συγγενείς του, με τους συμπολίτες του, τους σύγχρονους και τους παλιότερους. Γι' αυτό και το έργο που επιτελεί η δική μας εφορία αρχαιοτήτων, αλλά και οι υπόλοιπες ανά την Ελλάδα, είναι αναμφίβολα ανευθύνητο. Οι υποδειγματικές αναστηλώσεις των βασιλικών ανακτόρων του Φιλίππου στις Αιγαίες, του Ιερού της Λευκόπετρας, του Θεάτρου της Μίεζας, της Παλαιάς Μητρόπολης της Βέρειας και τόσων άλλων, για να αναφερθώ μόνο στην Ημαθία, πραγματικά μας κάνουν περήφανους. Οι ειδικοί, πιστεύω, θα αναφερθούν αναλυτικότερα στην πορεία. Εγώ, από την πλευρά μου, αυτό που θα ήθελα να καταθέσω είναι πως η ευραία μου πεποίθηση είναι πως τα χρήματα που διαθέτει η πολιτεία για αυτό το έργο μέσω διαφόρων προγραμμάτων πραγματικά πιάνουν τόπο. Τόσο για τη διάσωση πολύτιμων στοιχείων του παρελθόντος αυτού του τόπου, όσο και για την ανάδειξη και την προβολή του στο μέλλον. Θα χρησιμοποιήσω μια παλιά έκφραση, αλλά θεωρώ πως είναι πολύ σημαντική. Με το έργο σας εξασφαλίζεται ένα μέλλον στο παρελθόν μας. Ο ρόλος της πολιτικής προς το λειτουργήμα του αρχαιολόγου, κατά τη γνώμη μου, πρέπει να είναι μόνο υποστηρικτικός. Να βοηθά χωρίς να παρεμβαίνει. Να δημιουργεί μια ατμόσφαιρα αυτονομίας και όχι ασφυξίας για τους αρχαιολόγους, να στέλνεται παράμερα και να βοηθά όταν και όπου του ζητηθεί, σταθμίζοντας όμως την ουσία των πραγμάτων και όχι μόνο στον επιφανειακό εντυπωσιασμό. Είναι το ελάχιστο που μπορούμε να κάνουμε ως φόρο τιμή στην αφοσίωση που δείχνουν οι επιστήμονες που ερευνούν εκεί και ανοίγουν νέα παράθυρα για τη σπουδή στο παρελθόν μας. Αυτή είναι η δική μου θέση και στάση και με το ίδιο πνεύμα θα σταθώ αρρωγός στην ανεκτήμητη προσπάθεια που καταβάλλεται διαχρονικά εδώ στις Αιγαίες, ελπίζοντας ότι κι άλλοι συνάδελφοί μου στις δικές του περιφέρειες θα πράξουν το ίδιο. Οι Αιγαίες είναι μια ανεκτήμητη αποκάλυψη. Έστρεψε το παγκόσμιο ενδιαφέρον σε αυτόν τον τόπο, υπενθύμησε το κλέος που κρυβόταν στη Μακεδονίδα γη και επιδρά καταληκτικά, συμβολικά και υλικά στην τωρινή ζωή του τόπου. Σας εύχομαι λοιπόν καλή συνέχεια στο έργο σας και σας ευχαριστώ πολύ.
Και εμείς σας ευχαριστούμε. Και θέλω τώρα να καλέσω τον κύριο Αντωνίου, που θέλει επίσης να απευθύνει δύο λόγια. Κύριε εκπρόσωπε του Σεβασμιωτάτου Μητροπολίτου Βερίας Ναούσης και Καμπανίας, κύριοι Δήμαρχοι Βέρειας και Νάουσας, ο εκπρόσωπος του κυρίου Περιφερειάρχη, δεν βλέπω. Είναι ο κύριος Περιφερειάρχης. Περιφερειάρχης, ωραία. Κύριε Περιφερειάρχα Κεντρικής Μακεδονίας, κύριε Περιφερειάρχα Ημαθίας, κυρίες και κύριοι, δεν μπορεί κανείς παρά να αισθάνεται δέος τη συγκίνηση βρισκόμενος σε αυτόν τον τόπο, το γεμάτο ιστορία και αρχαίο πολιτισμό, της Αιγαίας, την πρώτη πρωτεύουσα των αρχαίων Μακεδόνων. Έναν τόπο που άκμασαν και μεγαλούργησαν και δημιούργησαν έναν ανεκτήμητο πολιτισμό, στοιχεία του οποίου μετέδωσαν στη συνέχεια δια του Μεγάλου Αλεξάνδρου σε όλο τον τότε γνωστό κόσμο. Από το 1977, όταν η σκαπάνη του αέμιστου Μανώλη Ανδρώνικου ανακάλυψε τη συστάδα των ασύλληπτων βασιλικών τάφων, μέχρι σήμερα ο τόπος αυτός αλλάζει σταδιακά μορφή και με τις νέες προσπάθειες της εφορίας αρχαιοτήτων Ημαθίας και τις ιδέες της Αγγελικής Κοταρίδου, προϊσταμένης της υπηρεσίας αυτής, τη στήριξη της πολιτείας στην ολοκλήρωση του Πολυκεντρικού Μουσείου Αιγών και όλου του περιβάλλοντος χώρου, μετατρέπεται σε ένα μοναδικής αισθητικής αξίας πολυχώρο, όπου θα αποτελέσει κέντρο πολυκύκλων δραστηριοτήτων και πόλο έλξης για χιλιάδες επισκέπτες από την Ελλάδα και το εξωτερικό. Κυρίες και κύριοι, οι αρχαιολογικοί χώροι αποτελούν αναπόσπαστο κομμάτι της ελληνικής ταυτότητας και συνδέουν το παρελθόν, το παρόν με το μέλλον. Εκοντάδες τέτοιοι χώροι διάσπαρτοι στην ελληνική επικράτεια αποτελούν τους κατεξοχήν φορείς του ελληνικού αλλά και του παγκόσμιου πολιτισμού, καλύπτοντας μια χρονική περίοδο πέραν των 5.000 ετών. Η Ημαθία έχει ένα σημαντικό μερίδιο και ένα σημαντικό απόθεμα αυτής της πολιτιστικής κληρονομιάς, αρχαίας, βυζαντινής και νεότερης, που η ανάδειξή της, με πρόσφατη την ανακαίνιση και ουσιαστικά ανάσταση της παλιάς Μητρόπολης της Βέρειας, μπορεί να αποτελέσει σημαντική πηγή ιστορικής μάθησης και αυτογνωσίας, αλλά και σημαντική πλουτοπαραγωγική πηγή σε συνδυασμό με τις ανεκτήμητες φυσικές ομορφιές που διαθέτει ο νομός μας. Όλοι οφείλουμε και πρέπει να εργαστούμε γι' αυτό. Πολιτεία, επιστημονικός κόσμος, τοπική και περιφερειακή αυτοδιοίκηση, αλλά και όλοι οι επαγγελματικοί φορείς του νομού. Εύχομαι καλές εργασίες στην ημερίδα σας. Να σας πω ότι μαγνητοσκοπείτε ό,τι κάνουμε και θα είναι στο YouTube στη σελίδα μας των Αγών, διαθέσιμο. Γεια σας και από μένα, αγαπητοί φίλοι, αγαπητοί εκπρόσωποι της πολιτείας. Σήμερα συμπληρώνονται 2.352 χρόνια από την ημέρα από το θάνατο του Φιλίππου του Δεύτερου, του μεγάλου Μακεδόνα βασιλιά. Η προσοχή του κόσμου είναι στραμμένη εδώ, στον τόπο που μεγαλούργησε αυτός ο μεγάλος άντρας. Ο άνθρωπος που ανέδειξε το βασίλειο του σε δύναμη σταθερότητας στα ελληνικά πράγματα και κατάφερε να ενώσει τους Έλληνες. Διάδοχος, μετά την δολοφονία του 436 π.Χ., ο γιος του, ο Μέγας Αλέξανδρος, υπέταξε σχεδόν ολόκληρο τον τότε γνωστό κόσμο, φτάνοντας μέχρι την Αιδεία και στον ποταμό Ήφαση. Πέθανε τον Ιούνιο του 323 π.Χ. στη Βαβυλώνα. Σε αυτόν τον τόπο έλα και να ζούμε, όπου γεννήθηκαν και ανδρώθηκαν άξιοι άνδρες που δόξασαν και τίμησαν την Ελλάδα. Τα έργα τους παραμένουν ανεξίτηλα στον χρόνο, προκαλώντας τον θαυμασμό και τον σεβασμό της οικουμένης. Σήμερα είναι μέρα χαράς και δικαίωσης για όλους όσους υπηρέτησαν και τίμησαν τον ιερό σκοπό της φύλαξης και ανάδειξης του ιστορικού μας πλούτου. Και για αυτούς που σήμερα είναι εδώ μπροστά μας, πρωταγωνιστές, αλλά και για εκείνους που πέρασαν στον άλλο κόσμο αφού πρώτα μεγαλούργησαν. Φυσικά μια τέτοια μέρα δεν μπορεί κανείς να μην αναφερθεί στο μεγάλο μας αρχαιολόγο Μανώλη Ανδρώνικο. Κλείνοντας, θα διαβάσω ένα μικρό απόσπασμα από το έργο του, το χρονικό της Βεργίνας. Μέσα στη σαρκοφάγο υπήρχε μια ολόφωτη λάρνακα. Επάνω στο κάλυμά της ένα επιβλητικό ανάπηχο αστέρι με 16 ακτίνες και στο κέντρο του ένας ρόδακας.
Με πολλή προσοχή και περισσότερη συγκίνηση ανασήκωσε το κάλυμα με το αστέρι, πιάνοντας το από τις δύο γωνίες της μπροστινής πλευράς. Όλοι μας περιμέναμε να δούμε μέσα σε αυτήν τα καμένα οστά του νεκρού. Όμως αυτό που αντικρίσαμε στο άνοιγμά της μας έκοψε για ακόμη μια φορά την ανάσα. Θάμπωσε τα μάτια μας και μας πλημμύρισε δέος. Πραγματικά μέσα στην άνακα υπήρχαν τα καμένα οστά. Αλλά το πιο απροσδόκητο θέαμα το έδινε ένα ολόφροσο στεφάνι από φύλλο και καρπούς βελανιδιάς που ήταν εκλωμένο και τετροποθετημένο πάνω στα οστά. Ποτέ δεν είχα φανταστεί τέτοια ασύλληπτη εικόνα. Μπορώ να φέρω στη συνείδησή μου ολοκάθαρα την αντίδραση που δοκίμασα καθώς έλεγα μέσα μου. Αν η υποψία που έχεις πως ο τάφος ανήκει στον Φίλιππο είναι αληθινή και η χρυσή λάρνακα ερχόταν να ενισχύσει την ορθότητα αυτή της υποψίας, κράτησε στα χέρια σου τη λάρνακα με τα οστά του. Είναι απίστευτη και φοβερή μια τέτοια σκέψη, που μοιάζει εντελώς εξωπραγματική. Νομίζω πως δεν έχω δοκιμάσει ποτέ στη ζωή μου τέτοια αναστάτωση, ούτε και θα δοκιμάσω ποτέ άλλο. Θερμά συγχαρητήρια σε όλους, σας ευχαριστώ πολύ. Εμείς ευχαριστούμε πολύ, κύριε Βεζιρόπουλε. Πανωσιολογιότατε, κυρία και κύριοι συνάδελφοι στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, κυρία Γενική Γραμματέα, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, κύριοι Δήμαρχοι, κύριοι Περιφερειακοί και Δημοτικοί Σύμβουλοι, φίλες και φίλοι. Θέλω να ευχαριστήσω την προϊσταμένη της ΙΖ Εφορίας Προϊστορικών και Κλασικών Αρχαιοτήτων, κυρία Αγγελική Κονταρίδη, για την ιδιαίτερη τιμητική πρόσκληση και για την ευκαιρία που μου έδωσε να καταθέσω σύντομα και εγώ την άποψή μου για το θέμα της ημερίδας. Αναμφισβήτητα πρόκειται για μια πολύ σημαντική πρωτοβουλία. Στέκομαι ιδιαίτερα στην επιλογή της θεματολογίας, που κατά την άποψή μου είναι εξαιρετικά εύστοχη. Το θέμα της ημερίδας σχεδιάζεται στην ανάπτυξη, αρχαιολογικά έργα και κοινωνία, έρχεται για να αποκαταστήσει μια σειρά στρεβλώσεων και στερεοτύπων. Το τελευταίο καιρό, πολλοί είναι αυτοί που έχουν δαιμονοποιήσει το έργο των αρχαιολόγων. Η απόλυτη στρέβλωση που επιχειρείται να επιβληθεί είναι η άποψη ότι η αρχαιολογική υπηρεσία αποτελεί τροχοπέδι στην ανάπτυξη. Σήμερα η θεματολογία αυτή τη ημερίδα, αλλά και οι ουσιαστικές τοποθετήσεις των ομιλητών, είμαι βέβαιος ότι θα διαλύσουν αυτή τη στρέβλωση. Έχω μεγάλο θαυμασμό και εκτίμηση στο έργο των Ελλήνων αρχαιολόγων. Οι ίδιοι αποτελούν τους θεματοφύλακες του ιστορικού και πολιτιστικού μας κεφαλαίου. Αναδεικνύουν το ιστορικό κεφάλαιο κάθε ιστορικής περίοδου. Το ιστορικό και πολιτιστικό μας κεφάλαιο δεν αποτελεί τροχοπέδι στην ανάπτυξη. Αντίθετα, αποτελεί μια διαχρονική πρώτη ύλη για την ανάπτυξη κάθε περιοχής. Μιας ανάπτυξης με όρους βιωσιμότητας και αειφορίας. Ο τόπος μας, η Ημαθία, έχει το προνόμιο να διαθέτει ένα τεράστιο ιστορικό κεφάλαιο. Μνημεία παγκόσμιας ιστορικής και πολιτιστικής κληρονομιάς. Είναι ιδιαίτερα σημαντικό να προβάλλουμε αυτό το κεφάλαιο να το αξιοποιήσουμε. Μια στρατηγική προσέγγιση προβολής και προώθησης της Ημαθίας ως τουριστικού προορισμού πρέπει να έχει ως αιχμή του δώρατος τα ιστορικά της μνημεία. Η βασιλική τάφη της Βεργίνας, η παλιά Μητρόπολη της Βέρειας, η σχολή Αριστοτέλους στην Άουσα, το βήμα του Απόστολου Παύλου και πολλά άλλα είναι κρίκη μιας αλυσίδας που είναι άρρηκτα συνδεδεμένη με την Ημαθία. Το ίδιο ισχύει για το συνολικό ιστορικό και πολιτιστικό κεφάλαιο της Μακεδονίας. Οφείλω να πω ότι οι Έλληνες αρχαιολόγοι πρέπει να συνεχίσουν την προσέγγιση με την κοινωνία, να αναδείξουν τις προοπτικές που υπάρχουν από την ανάδειξη των ιστορικών μνημείων. Είναι πολύ σημαντικό σε αυτή, ειδικά τη συγκυρία, αντί να διχάζουν, να ενώνουμε τους πολίτες. Να τους μεταδίδουν ισχυρά ιδανικά, μηνύματα που ενώνουν και κινητοποιούν το νου και την καρδιά. Θέλω πραγματικά να συγχαρώ τους διοργανωτές για τη σπουδαία αυτή πρωτοβουλία που ανοίγει νέους δρόμους. Παράλληλα, θα ήθελα να εκφράσω την επιθυμία μου να ενταχθούν από την περιφέρεια όσο το δυνατόν περισσότερα έργα στη νέα προγραμματική περίοδο. Έργα που θα έχουν ως στόχο την ανάδειξη αυτού του τεράστιου ιστορικού κεφαλαίου που διαθέτει η Μακεδονία μας. Σας ευχαριστώ. Λοιπόν, τώρα θα περάσω στους δημάρχους των δύο δήμων που έχουν πολύ σχέση με τα έργα που κάναμε. Κύριε Δήμαρχε της Βέρειας, κύριε Βερκελίνη. Καλημέρα σε όλους. Πανωσιολογιότατε, πρόσωποι Μητροπολίτες, κυρίες και κύριοι βουλευτές, κυρία Γενική Γραμματέα του Υπουργείου Πολιτισμού, κύριε Αντιπεριφερειάρχα, κύριε Δήμαρχε, κύριε Αντιδήμαρχε,
δημοτικοί και περιφερειακοί σύμβουλοι, φίλες και φίλοι, με όποια ιδιότητα και αν είστε σήμερα εδώ πέρα. Πραγματικά υπάρχει μεγάλη χαρά που η σημερινή ημερίδα πραγματοποιείται στο νέο κτίριο του Πολυκεντρικού Μουσείου των Εγών, ενός έργου που αποτελούσε όνειρο της περιοχής για δεκαετίες. Η κατασκευή του νέου μουσείου ήταν το κορυφαίο αίτημα του νομού Μαθίας για περισσότερα από 30 χρόνια και ήταν μάλιστα το πρώτο αίτημα που κατετίθετο είτε από νομάρχες, είτε από δημάρχους, είτε από τους προέδρους φορέων, τους αρμόδιους υπουργούς. Παρά την κατασκευή στεγάστων και την ανάπτυξη των βασιλικών τάφων, χιλιάδες ευρήματα που αναδείκνυαν την ελληνικότητα της Μακεδονίας στιβάζονταν σε κασόνια και υπόγεια, αφού είχε καθιερωθεί επί χρόνια η αίσθηση από την κεντρική διοίκηση ότι ήδη έχουν γίνει πολλά για την Βεργίνα. Κόντρα σε αυτή την αντίληψη, με ενέργειες και πρωτοβουλίες όλων των τοπικών φορέων και των υπηρεσιών, όπως της Εφορίας Εθνοτήτων, του Δήμου Βέρειας, της Νομαρχίας Συμμαθίας και στη συνέχεια της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας, καταφέραμε να βρισκόμαστε σήμερα εδώ, σε αυτή την αίθουσα του νέου Πολυκεντρικού Μουσείου, πραγματικό κόσμημα τόσο για την Βεργίνα, όσο για την Βέρεια και τη Μακεδονία. Και βέβαια, για να κάνουμε μια μικρή αναδρομή, θα πρέπει να πούμε ότι υπήρξε μια ευτυχή συγκυρία που υπήρξε σε μια θέση κλειδί ο τότε μαθιώτης πολιτικός, ο κύριος Χρυσοκοΐδης, γιατί είναι θεμιτό βέβαια όλοι οι πολιτικοί, πέραν του κοινού καλού, να βοηθούν και τον τόπο τους. Ορισμός του οποίου δημιούργησε λοιπόν μια ευκαιρία για την υλοποίηση του συγκεκριμένου έργου. Και έτσι και συνέβη αυτό το πράγμα σε συνεργασία με το Υπουργείο Πολιτισμού, αλλά και με τον Δήμο Βέρειας, γιατί τέθηκε ως πολιτική προτεραιότητα η υλοποίηση αυτού του έργου. Θα ήθελα ειλικρινά να συγχαρώ όλους όσους εργάστηκαν σκληρά όλα αυτά τα χρόνια, ώστε να γίνει ένα όνειρο εδώ πραγματικότητα. Θα ήθελα ιδιαίτερα να συγχαρώ την προϊσταμένη της Εφορίας Εθνοτήτων Μαθίας και τους συνεργάτες της, οι οποίοι φορτίστηκαν με τη διαχείριση του έργου, φέροντάς το εις πέρας με ιδιαίτερη επιτυχία. Τέλος, θα ήθελα να χαιρετήσω τη σημερινή ημερίδα με τίτλο «Σχεδιάζοντας την ανάπτυξη, αρχαιολογικά επικοινωνία», η οποία είναι ιδιαίτερα επίκαιρη, αφού η καλύτερη ανάπτυξη και διαχείριση πολιτικής μας κληρονομιάς είναι από τους πλέον ασφαλείς δρόμους προς την ανάπτυξη σε μια τόσο δύσκολη περίοδο για τη χώρα μας. Τα παραδείγματα είναι πολλά και ένα από αυτά είναι συγκεκριμένο μας. Είναι βέβαιο ότι το νέο Πολυκεντρικό Μουσείο των Εγών θα αποτελέσει πόλο έλξης ακόμα περισσότερων επισκεπτών, καθώς και χώρο διοργάνωσης σημαντικών επιστημονικών και αρχαιολογικών εκδηλώσεων και εκθέσεων, προσφέροντας τα μέγιστα στην πολιτιστική, τουριστική και οικονομική ανάπτυξη της περιοχής. Εύχομαι καλή επιτυχία σε εργασίες της ημερίδας. Κύριε Δήμαρχε της Νόσας, κύριε Τσογιάννη. Πανσυλλογιότατε, αγαπητή κυρία Βλαζάκη, Γενική Γραμματέα του Πολιτισμού, κύριοι βουλευτές, φίλοι Κώστατη Περιφερειάρχη και άνθρωποι κλειδί για αυτά που θα αναφερθώ και εγώ μαζί με την κυρία Βλαζάκη, θα ήθελα πολύ σύντομα να πω αυτό που αισθάνομαι. Αισθάνομαι ότι ζούμε σε ένα ευλογημένο τόπο. Ευλογημένο τόσο κατά το παρελθόν, διότι αυτός είναι ο τόπος που φιλοξένησε τεράστιες προσωπικότητες του αρχαίου κόσμου, όπως ο Φίλιππος, ο Αλέξανδρος, ο Αριστοτέλης, αλλά και εξαιρετικά ευλογημένος για το παρόν και το μέλλον μας. Διότι μετά από έναν πραγματικά σπουδαίο αρχαιολόγο, τον Μανώλη Ανδρόμητο, έχουμε την τιμή και τη χαρά να έχουμε μια άξια συνεχιστή του έργου του, την κυρία Κοταρίδη. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το γεγονός, άλλωστε όλοι όσοι κατοικούμε εδώ, υπαρικούνται στην Ιερουσαλήμ, γνωρίζουμε ότι η συμβολή της κυρίας Κοταρίδη στην ανάπτυξη του τόπου είναι πάρα πολύ σημαντική. Στο πλαίσιο λοιπόν αυτό και βλέποντας αυτόν τον υπέροχο χώρο, εγώ θα ήθελα να
να ζητήσω τη συνδρομή της πολιτείας και της περιφέρειας, προκειμένου να συνεχίσουμε αυτή την αναπτυξιακή πορεία και διαδρομή, βάζοντας στο χάρτη και το άλλο κομμάτι του νομού μας, την περιοχή της Νάουσας, την περιοχή της αρχαίας Μίεζας, όπου εκεί, όπως ξέρετε, φιλοξενούμε, έχουμε τη χαρά να βρίσκεται το πρώτο πανεπιστήμιο της Οικουμένης, εκεί που ο μεγάλος φιλόσοφος Αριστοτέλης έδειξε το μεγάλο οραματιστή και στρατηλάτη τον Μέγα Αλέξανδρο, και εκεί όπου και με τη στήριξη του Προέδρου της Δημοκρατίας ευελπιστούμε πως από τη νέα χρονιά θα ξεκινήσουμε ανασκαφική δραστηριότητα με ιδιωτικούς πόρους στην αρχή και ευελπιστούμε να έρθει να συνδράμει στη συνέχεια η πολιτεία για την ανάδειξη αυτού του σπουδαίου μνημείου για την ανθρωπότητα. Επίσης, ελπίζω πως την επόμενη χρονιά, κυρία Κοταρίδη, εμείς σύντομα, στο επόμενο μάλιστα Δημοτικό Συμβούλιο, θα παραχωρήσουμε στην εφορία αρχαιοτήτων χώρο στην περιοχή της Νάουσας, προκειμένου να δημιουργήσουμε κέντρο έκθεσης και συντήρησης των ψηφιδωτών της Συμμαθίας, ούτως ώστε αυτός ο τεράστιος πλούτος που διαθέτει ο τόπος μας να αναδειχθεί και αυτός με τη σειρά του και ταυτόχρονα να μπορέσουμε σε αυτό το πλαίσιο να πετύχουμε ισόρροπη ανάπτυξη για το σύνολο του νομού μας. Ευελπιστώ πως θα είστε για πολλά χρόνια μαζί μας και θα συνεχίσουμε να κάνουμε σπουδαία πράγματα όλοι μαζί. Σας ευχαριστώ. Καλή δύναμη και καλή συνέχεια. Θα τελειώσουμε πρώτα τους χαιρετισμούς και μετά θα μας μιλήσει ο κύριος Αντιπεριφερειάρχης, γιατί είναι η βασική πηγή χρηματοδότησης. Έχει κεντρική ομιλία. Λοιπόν, θα καλέσω τον εκπρόσωπο του Μητροπολίτη μας, τον Πανοσυλλογιώτα, τον πατέρα Δημήτριο, να χαιρετήσει. Επίσημοι προσκεκλημένοι, κυρίες και κύριοι, σας μεταφέρω τον χαιρετισμό του Σεβερνιωτάτου του Μενάρχου μας, του Μητροπολίτη Βερίας Ναούσης και Καμπανίας, κ. Παντερεήμονος, ο οποίος σήμερα συνοδεύει την Αρχιοθεοτάτη Παναγιώτα, του Υπουργικού Πατριάρχη μας, κ. Βαρθολομαίου, ο οποίος πραγματοποιεί επίσκεψη στη Μητρόπολη μας. Με ιδιαίτερη ευχαρίστηση και ικανοποίηση χαιρετίζουμε τη λειτουργία του νέου κτηρίου του Πολυκεντρικού Μουσείου Εργών, που εγκαινιάζεται με τη σημερινή ημερίδα, και έχουμε τη βεβαιότητα ότι θα αποτελέσει ένα πολύ σημαντικό πόλο έλξεως επιστημόνων και ειδικών ερευνητών, αλλά και ένα μοχλό αναπτύξεως και αναδείξεως της Συμμαθίας. Δεν είναι άλλωστε, υποθέτω, τυχαία η επιλογή του θέματος της σημερινής ημερίδος, σχεδιάζοντας την ανάπτυξη, αρχαιολογικά έργα και κοινωνία, την οποία οργανώνει η Εφορία Αρχαιοτήτων Συμμαθίας. Έχοντας ιδία αντίληψη της σημασίας και της συνεισφοράς των αρχαιολογικών έργων στην κοινωνία, τόσο την τοπική όσο και την ευρύτερη, και βεβαίως της αξίας και της σπουδαιότητας της προβολής και της αναδείξεως των ιστορικών μνημείων της πατρίδας μας, που γενναιόδωρα μας κληροδότησαν οι πρόγονοί μας από την αρχαιότητα μέχρι και τα νεότερα χρόνια, πιστεύουμε ότι μέσα από τις ανακοινώσεις της ημερίδος και την ανάδειξη των έργων που πραγματοποιήθηκαν από την Εφορία Αρχαιοτήτων Συμμαθίας, αλλά και από άλλες εφορίες αρχαιοτήτων που συμμετέχουν στην ημερίδα, θα προκύψουν χρήσιμες ιδέες για την περαιτέρω βελτίωση του σχεδιασμού των αρχαιολογικών έργων και την ακόμη επωφελέστερη διασύνδεσή τους με την κοινωνία. Είναι άλλωστε κοινώς αποδεκτό ότι τα αρχαιολογικά έργα ανήκουν στο κοινωνικό σύνολο, ανήκουν στους ανθρώπους που κατοικούν στην περιοχή αλλά και στους επισκέπτες, και ότι όσο πιο ανοιχτά είναι τα έργα αυτά στην τοπική κοινωνία, όσο πιο πολύ η τοπική κοινωνία τα αντιμετωπίζει ως δικά της έργα, κατανοεί τις δυσκολίες της εκτελέσεώς τους, αλλά και τη σημασία της αναδείξεώς τους. Τόσο περισσότερο εξοικειώνεται με αυτά και με την ιστορία του τόπου, τόσο περισσότερο ευαισθητοποιείται για τη φύλαξη και την προστασία όχι μόνο αυτών, αλλά και όλων των άλλων αρχαιολογικών ευρημάτων και μνημείων που υπάρχουν στην πατρίδα μας και αναμένουν την ανάδειξή τους. Αναφέρουμε χαρακτηριστικά την ανακαίνιση του παλαιού Μητροπολιτικού Ναού Βερίας, η οποία πραγματοποιήθηκε εσχάτως από την Εφορία Αρχαιοτήτων Συμμαθίας και το άνοιγμά τους στους επισκέπτες και τους κατοίκους της Βέρειας. Με αυτές τις σκέψεις
Χαιρετίζω όλους τους παρόντες και συμμετέχοντες και εύχομαι επιτυχία στις εργασίες της ημερίδας. Ο Μητροπολίτης Οβερίας Ναούσης και Καμπανίας Παντελεήμων. Ο χαιρετισμός του Μητροπολίτη μου έδωσε μια ωραία πάσα για να δώσουμε το λόγο στην εκπρόσωπο των πολιτών, του Συλλόγου Φίλων μας, την πρόεδρο. Είναι η κυρία Αναστασία Τούρτα, αγαπητή συνάδελφος, επίτιμη διευθύντρια του Μουσείου Βυζαντινού Πολιτισμού, πρόεδρος του ΕΚΕΒΙΜ και πρόεδρος του Συλλόγου των Φίλων του Μουσείου των Αιγών και του δικτύου αυτού, ο οποίος είναι νεότακτος και αναμένει μέλη. Ανοσιολογιότητα, εκπρόσωποι της πολιτείας και της αυτοδιοίκησης, η ολοκλήρωση και παράδοση του νέου κτηρίου του Πολυκεντρικού Μουσείου Αιγών, κομβικό τμήμα ενός εμπνευσμένου, φιλόδοξου, πολυσχηδούς και μακροπρόθεσμου προγράμματος έργων πολιτισμού που σχεδίασε και υλοποιεί η Εφορία Αρχαιοτήτων Ματίας, προσφέρει την άριστη ευκαιρία να ανακοινώσουμε σήμερα δημόσια τη δημιουργία και νομική αναγνώριση ενός μη κερδοσκοπικού σωματείου με την επωνυμία «Οι Φίλοι του Πολυκεντρικού Μουσείου Αιγών και του δικτύου αυτού», με έδρα ακριβώς αυτό το κτίριο. Πριν ένα χρόνο περίπου, συγκεντρωθήκαμε στη Βεργίνα 20 περίπου άτομα από τη Θεσσαλονίκη και τη Βέρεια, με επίγνωση της πολλαπλής σημασίας αλλά και της υπερτοπικής εμβέλειας του αρχαιολογικού χώρου των Αιγών και εν ώψη της ολοκλήρωσης μεγάλου τμήματος των έργων στον χώρο, καθώς και του νέου κτηρίου του νέου μουσείου, αποφασίσαμε την ίδρυση ενός σωματείου φίλων. Σκοπή του σωματείου είναι, πρώτον, η συνεχής ηθική συμπαράσταση και ειδική ενίσχυση του Πολυκεντρικού Μουσείου Αιγών, που περιλαμβάνει το νέο μουσείο, το Μουσείο των Βασιλικών Τάφων, το Ανάκτορο και την Ακρόπολη, δηλαδή το σύνολο του αρχαιολογικού χώρου των Αιγών και του δικτύου του με τα αρχαιολογικά μουσεία της Βέρειας. Δεύτερον, η ενημέρωση και ευαισθητοποίηση του ευρύτερου κοινού για τους σκοπούς του μουσείου. Τρίτον, η ανάπτυξη και η προβολή του μουσείου. Τέταρτον, η μορφωτική και πολιτιστική προαγωγή των μελών του. Η σημασία του ρόλου των φίλων στα μουσεία που υποστηρίζουν και οι δυνατότητές τους να τα βοηθήσουν σε πολλά επίπεδα και με πολλούς τρόπους αναγνωρίζεται διεθνώς και θεσμικά από το ICOM, το Διεθνές Συμβούλιο Μουσείων. Οι φίλοι ενός μουσείου διαδραματίζουν πρωτίστως ένα ρόλο κοινωνικό, καθώς εξορισμού αποτελούν διάβλο σύνδεση του μουσείου με την κοινωνία, τοπική και όχι μόνο. Μέσω της οικογένειας, του επαγγελματικού περιβάλλοντος, των φιλικών σχέσεων και των δραστηριοτήτων που αναπτύσσει ο καθένας, διαθέτει ένα δίκτυο κοινωνικό το οποίο μπορεί να επηρεάσει. Οι φίλοι ενός μουσείου έχουν πολλές ευκαιρίες να γίνουν οι πρεσβευτές του Ιδρύματος που υποστηρίζουν, ευνοώντας επαφές, ενθαρρύνοντας επισκέψεις, παρεμβαίνοντας υπέρ των σκοπών του μουσείου, στον τύπο και στις αρχές σε όλα τα επίπεδα. Οι φίλοι ενός μουσείου λειτουργούν ως μεσάζοντες που φέρνουν νέους επισκέπτες στο μουσείο, οι οποίοι χωρίς αυτούς ίσως δεν έρχονταν ποτέ. Είναι ακόμη ο ευέλικτος εταίρος που χάρη το δομικό καθεστώς του μπορεί να ξεπεράσει για λογαριασμό του μουσείου γραφειοκρατικές εκδηλώσεις, ώστε αυτό να εκπληρώσει αποτελεσματικότερα την αποστολή του. Βασική προϋπόθεση για την προώθηση των σκοπών ενός μουσείου είναι η συνεργασία ανάμεσα στους φίλους και το μουσιακό προσωπικό. Είναι και οι δύο κλάδοι του μουσιακού κόσμου με διακριτούς ρόλους και υπευθυνότητες. Είναι εξαιρετικά σημαντικό να συνεργάζονται αρμονικά με συναντήληψη, επινοητικότητα και διανοητικότητα για τον κοινό σκοπό. Τις τελευταίες δεκαετίες έχει αλλάξει διεθνώς ριζικά ο ρόλος των μουσείων, τα οποία εκτός από τα παραδοσιακά τους καθήκοντα έχουν αναλάβει νέα, πολύ πιο διευρυμένα, αφού πλέον λειτουργούν ως χώροι εκπαίδευσης και αναψυχής και ως παράγοντες βιώσιμης ανάπτυξης και κοινωνικής συνοχής. Κατά ακολουθία, έχει αλλάξει και ο ρόλος των φίλων τους, οι οποίοι έχουν ρηχθεί σε νέες προκλήσεις και βοηθούν τα μουσεία να ανταποκριθούν στις απαιτήσεις των καιρών.
Ιδιαίτερα στη χώρα μας, που τα κρατικά μουσεία τα τελευταία χρόνια αντιμετωπίζουν υποχρηματοδότηση και πρόσθετες διοικητικές αγκυλώσεις και διαχειριστικούς περιορισμούς, οι συνέργειες με τους φίλους των μουσείων μπορεί να είναι και είναι αποφασιστική σημασίας για την ευόδοση των σκοπών τους. Οι φίλοι του Πολυκεντρικού Μουσείου Εγών και του δικτύου αυτού έχουν το προνόμιο να υποστηρίζουν ένα τεράστιο πολιτιστικό κεφάλαιο που διαθέτει η χώρα μας με υπερτοπικό χαρακτήρα και διεθνή εμβέλεια. Το κεφάλαιο αυτό συγκροτείται αφενός από τα υλικά κατάλοιπα του αρχαίου Μακεδονικού Βασιλείου, ιδιαίτερα πλούσια και μοναδικά στα μουσεία και στον αρχαιολογικό χώρο των Εγών, και αφετέρου από την άλλη κληρονομιά που έχει αφήσει η ιστορική προσωπικότητα του Αλέξανδρου, δηλαδή το μύθο του, ο οποίος εξακολουθεί να συνεγείρει τη συλλογική μνήμη λαών από τη χώρα μας ως την Κεντρική Ασία και την Ινδονησία, αλλά και τη φαντασία ατόμων στις δυτικές κοινωνίες. Με αδιαμφισβήτητη την υπερτοπική σημασία του Πολυκεντρικού Μουσείου Εγών, θα φανταζόμουν προσωπικά ένα διεθνές δίκτυο φίλων του Μουσείου, που μεταξύ άλλων θα προσέφερε στα μέλη του τη δυνατότητα να αποκτήσουν βιωματικές εμπειρίες της Αιγαίας και στους χώρους που συνδέονται με τη βασιλική δυναστεία των Τιμενιδών και τους σημαντικότερους εκπροσώπους της, τις συγκλονιστικές δηλαδή προσωπικότητες του Φιλίππου Δευτέρου και του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Το όφελος από την επιδραστικότητα του Μουσείου σε ευρύτερα κοινωνικά στρώματα θα ήταν τεράστιο και για τις τοπικές κοινωνίες σε επίπεδο οικονομικό και αναγνωρισιμότητας. Αναγγέλλοντας την ίδρυση του Σωματείου Φίλοι του Πολυκεντρικού Μουσείου Εγών και του δικτύου αυτού, σας καλώ να εγγραφείτε στους φίλους του Μουσείου, ώστε να το στηρίξουμε δυναμικά για να εκπληρώσει την αποστολή που έχουν οραματιστεί γι' αυτό οι υπεύθυνοι του. Και αιτήσεις υπάρχουν στο Φλουαγέ, στην είσοδο του Μουσείου. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Κουρτακιουής, και ελπίζουμε σε πολύ καλή συνεργασία και στήριξη. Όπως ξέρετε όλοι, το βασικό κεφάλαιο για τα έργα που μέχρι τώρα έγιναν ήρθε από την Περιφέρεια Κεντρικής Μακεδονίας, ήταν τα ΠΕΠ. Καλώ λοιπόν τον Αντιπεριφερειάρχη, τον κύριο Αλετζίδη, ο οποίος θα μας μιλήσει εκπροσωπώντας και τον Περιφερειάρχη που τελευταία στιγμή δεν μπόρεσε. Πανσυλλογιότατα, κυρία και κύριοι βουλευτές, συνάδελφοι του πρώτου και δεύτερου βαθμού της αυτοδιοίκησης, κυρία Γενική Γραμματέα, κυρίες και κύριοι, καλημέρα σας. Με την ευκαιρία της παρουσίας μου σε αυτή την ημερίδα που διοργανώνει η Εφορία Αρχαιοτήτων Συμμαχίας, θα ήθελα να τονίσω ότι η διοίκηση της Συμμαχίας ως νομαρχία το 2010 και ως περιφερειακή ενότητα από το 2011 μέχρι και σήμερα, στήριξε με όλες τις δυνάμεις κάθε προσπάθεια πολιτισμικής ανάπτυξης με πυλώνα φυσικά της Αιγαίας. Με τη θεσμοθέτηση του Καλλικράτη, η Συμμαχία ως υποσύνολο της Περιφέρειας Κεντρικής Μακεδονίας και ειδικά μετά την ανάληψη των καθηκόντων του Περιφερειάρχη του Απόστολου Τσικώστα, δεν έχει το ρόλο του θεατή στη συγκρότηση των αναπτυξιακών δράσεων, αλλά του ομότιμου εταίρου. Με αυτό το θεσμικό ρόλο σήμερα λοιπόν, ως ερετός εκπρόσωπος των συμμαχιωτών που εμπιστεύτηκαν την αλληλεγγύη το 2014 και εκπροσωπώντας τον Περιφερειάρχη μας, τον κύριο Απόστολο Τσικώστα, οφείλω να παρεκκλήσω μία σειρά έργων που υλοποιήθηκαν στην Περιφερειακή Ενότητα Συμμαχίας την προγραμματική περίοδο 2007-2013 μέσα από το ΠΕΠ Κεντρικής Μακεδονίας. Από τα 9 έργα πολιτισμού λοιπόν του Περιφερειακού Επιχειρησιακού Προγράμματος, με συνολική δημόσια δαπάνη 34.630.000 ευρώ και φορέα χρηματοδότησης βέβαια του Υπουργείου Πολιτισμού, τα 8 συνολικές δημόσιας δαπάνης 33.619.000 είχαν δικαιούχο την Εφορία Αρχαιοτήτων Συμμαχίας, συμπεριλαμβανομένου και του Πολυκεντρικού Μουσείου Βεργίνας, το οποίο δικαιούχος είναι και η Διεύθυνση Εκτέλεσης Έργων Μουσείων και Πολιτιστικών Κτηρίων.
Οι σημαντικότερες παρεμβάσεις μας σε ό,τι αφορά την ανάδειξη μνημείων και αρχαιολογικών χώρων είναι η ανάδειξη της Βασιλικής Νεκρόπολης και του ανακτόρου των Αιγών φάση Γ με συνολική δημόσια δαπάνη 7 εκατομμύρια ευρώ. Η αποκατάσταση